έδωσαν οι ημέρες αυτές των αργιών την ευκαιρία για κάποια επίσκεψη σε μουσείο? Αποζητήσατε αυτού του τύπου την αναψυχή? Τα μουσεία δεν είναι αποθετήρια θησαυρών. Είναι πρώτα και κύρια, εκτός από τόπος έρευνας, ένας τόπος συνάντησης με το ευρύ κοινό. Ενήλικο και ανήλικο, επιτελώντας έναν εν τη ευρεία ενία εκπαιδευτικό ρόλο. Και την περίπλοκη αυτή σχέση φωτίζει το βιβλίο που μόλις κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Τόπος του ιστορικού και μουσιοπαιδαγωγού Στάθη Γκότση με τίτλο «Μουσείο, Εκπαίδευση και Κοινωνία». Και έχουμε τη χαρά να καλωσορίζουμε στην εκπομπή των συγγραφέα. Καλημέρα από τον Αθήνα 84 και χρόνια πολλά. Καλημέρα και χρόνια πολλά σε εσάς και τους ακροατές και τις ακροατίες σας. Πρόκειται για συλλογή άρθρων που επιτέλεσαν και το ρόλο δημόσιας παρέμβασης. Ναι. Πρόκειται για κείμενα που έχουν γραφτεί την προηγούμενη περίοδο, τα προηγούμενα χρόνια και ασχολούνται με το θέμα που είπατε, δηλαδή το μουσείο που ελπίζουμε, βλέπουμε, όσοι τουλάχιστον ασχολούνται κάπως περισσότερο μαζί του, ότι θα μπορούσε πέρα από ένας τόπος επίσκεψης τουριστών να είναι και ένας τόπος, αν θέλετε, αυτογνωσίας, ένας τόπος συνάντησης με τις ιστορίες που αφηγούνται τα μουσεία, τις ιστορίες των ανθρώπινων καταστάσεων στο παρελθόν, είτε είναι αρχαιολογικά, είτε είναι ιστορικά, είτε είναι λογογραφικά, είτε είναι μουσεία τέχνης. Και ένας τόπος όπου κατά μία είναι ξαναγράφεται η ιστορία και του εκθέματος και του επισκέπτη. Ναι, γιατί στην πραγματικότητα, και αυτό είναι κάτι που έχει ενδιαφέρον, είναι ότι οι κάθε φορά επισκέπτες με τα διαφορετικά τους μάτια, με τις διαφορετικές τους εμπειρίες, με τις διαφορετικές τους προσλαμβάνουσες και τις γνώσεις, αν θέλετε, είναι αυτοί που ξαναδίνουν νόημα στα πράγματα. Επομένως, η συνάντηση με το μουσιακό αφήγημα, με ό,τι δείχνουν τα μουσεία, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και ως αντικείμενο μελέτης, αν θέλετε, αλλά περισσότερο στην πραγματικότητα και ως ζητούμενο μιας συνάντησης σε εποχές που το παρελθόν είτε εργαλειοποιείται είτε ξεχνιέται για να μπορέσει να ασκηθεί μια πολιτική στην παρούσα φάση όπως βολεύει εκείνους που έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν. Δηλαδή τα μουσεία, όπως και να το κάνουμε, είναι σε μεγάλο βαθμό εργαλεία άσκησης πολιτικής. Είναι συντηρητικοί οργανισμοί και στο έργο της συντήρησης είναι αφιερωμένοι. Σωστά. Είναι και ιδεολογικοί μηχανισμοί στην πραγματικότητα του κράτους, όπως είναι άλλωστε και το σχολείο. Δηλαδή αναπαράγει με κάποιον τρόπο τις κυρίαρχες αντιλήψεις για τη ζωή, το σύμπαν και τα πάντα, θα έλεγε κανείς. Μπορεί όμως και να αφήνει χώρο στην καινοτομία αναλόγως των συσχετισμών. Καινοτομία, ακριβώς. Και αφήνει χώρο, αν θέλετε, ακριβώς στις σχεδιασμένες δράσεις προσέγγισης, όχι μόνο μικρών και μεγαλύτερων επισκεπτών. Έχουμε συνηθίσει το σχολείο, ας πούμε, ως έναν τακτικό επισκέπτη των μουσείων, αλλά αν θέλετε ακόμα και σήμερα συχνά με έναν τρόπο βαρετό, γιατί κακά τα ψέματα τα μουσεία δεν ελκύουν τους επισκέπτες με τον τρόπο που τον ελκύουν άλλα πράγματα που στις μέρες μας είναι περισσότερο της μόδας ή περισσότερο κυρίαρχα, όπως τα ιντερνετικά μέσα και διάφορα παιχνίδια, διαδραστικά κτλ. Το μουσείο λοιπόν μπορεί να ζωντανέψει και μπορεί να γίνει ένα εργαλείο συνείδησης, ταυτότητας και κριτικής μάθησης. Άρα και αυτό της συνειδησίας, που στις μέρες μας νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα κρίσιμο στοιχείο αν θέλουμε να μιλάμε για σκεπτόμενους και ενεργούς πολίτες. Και αν τα βάλουμε στο ζύγι, τι βαραίνει περισσότερο? Τα βήματα προόδου που ομολογουμένως έχουν γίνει στον ελληνικό μουσιακό χώρο τα τελευταία χρόνια με την ανάπτυξη του κλάδου της μουσιοπαιδαγωγικής, ή κάποια βήματα οπισθοχώρησης που βοηθούσες και της πολιτικής εξουσίας, τα βλέπουμε και αυτά να υπάρχουν?
Δύσκολο το ερώτημα. Θα έλεγα ότι και οι απαντήσεις, ξέρετε, έχουν να κάνουν, η απάντηση μάλλον στο ερώτημα αυτό, έχει να κάνει και από την οπτική γωνία την οποία βλέπει κανείς την κατάσταση. Το μισογεμάτο ή το μισοάδιο δηλαδή. Στην περίπτωσή μας νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια περισσότερο κυρίαρχη γίνεται η αντίληψη που θέλει τα μουσεία με την ευρεία τους έννοια, συμπεριλαμβανομένων δηλαδή και αρχαιολογικών χώρων, μνημείων, ιστορικών τόπων κτλ. Να γίνονται περισσότερο εργαλείο στα χέρια της πολιτικής εξουσίας, εργαλείο όχι μόνο αφηγήσεων που είναι εξυπηρετικές, ας πούμε, μιας καθεστωτικής τάξης πραγμάτων, αλλά και ως εργαλεία τουριστικής ανάπτυξης, προσόδου, το οποίο δεν είναι παράλογο, έτσι, σε μια περίοδο που ο τουρισμός παίζει σημαντικό ρόλο και στα οικονομικά πράγματα και στη χώρα μας. Απέναντι σε αυτή την κατάσταση, ναι, συνεχίζουν να υπάρχουν αντιστάσεις περισσότερο, ας πούμε, ποιοτικών, αν θέλετε, μουσιακών εμπειριών, και η μουσιακή εκπαίδευση είναι ένα εργαλείο που συνεχίζει να κινείται σε αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω θα χρειαστεί να τα αναπτύξουμε και να τα συγκεκριμενοποιήσουμε περισσότερο όλα αυτά, αλλά αφού προηγηθεί ένα σύντομο διάλειμμα για τους τίτλους ειδήσεων με την Γαλάτια Καρακατσάνη. Την υπομονή σας, παρακαλώ. Τότε τον Αθηνά 84 και τον Κώστα Ράπτη και επανερχόμαστε στην συζήτησή μας με τον ιστορικό και μουσιοπαιδαγωγό Στάθη Γκότζη με αφορμή την κυκλοφορία του καινούργιου του βιβλίου από τις εκδόσεις Τόπος. Μείναμε στο σημείο, κύριε Γκότζη, όπου μας δίνατε μια εικόνα αφενός μιας αντίληψης κυρίαρχης για το μουσείο ως κράχτη τουριστικής προσόδου και αφετέρου κάποιων προσπαθειών, υπό πολιορκία της φανταζομαι εγώ, για μια πιο ποιοτική προσέγγιση. Ας το εξηγήσουμε. Ναι, νομίζω το πρώτο δεν χρειάζεται, το πρώτο σκέλος του διπόλου δεν νομίζω ότι χρειάζεται περαιτέρω εξήγηση. Έχει όμως επιπτώσεις σοβαρές. Βεβαίως έχει επιπτώσεις σοβαρές και στην επιλογή των εκθεμάτων και των εκθέσεων και στην επιλογή επίσης της ανάδειξης ή μη συγκεκριμένων αρχαιολογικών χώρων, αλλά και του χαρακτήρα της ανάδειξης που μερικές φορές παίρνει έτσι πανηγυρικές διαστάσεις. Ότι στην Ακρόπολη κτλ. Ακριβώς. Το ερώτημα από την άλλη πλευρά είναι περισσότερο, κατά τη γνώμη μου, ενδιαφέρον, γιατί προσγειώνεται περισσότερο στις κοινωνικές ανάγκες, στις κοινωνικές πραγματικότητες, στις κοινωνικές ομάδες που για διάφορους λόγους, μεταξύ άλλων πολλών αποκλεισμών που υφίσταται και έναν αποκλεισμό από τη μουσιακή εμπειρία. Μιλώ και για τις κατηγορίες των ανθρώπων που παραμένουν μακριά από τον πολιτισμό γενικότερα, αν θέλετε, επιβεβαιώνοντας 60 χρόνια μετά τα πορίσματα της κλασικής μελέτης του Πουρτιέ και του Τορμπέλ τη δεκαετία του 60, ότι στην πραγματικότητα τα μουσεία και η τέχνη λειτουργούν κυρίως ως τόποι αναπαραγωγής της πολιτισμικού κεφαλαίου των εχόντων το σχετικό προνόμιο. Ακριβώς. Βέβαια, στην περίπτωση της Ελλάδας, η απόσταση από το μουσείο μάλλον χαρακτηρίζει την πλειοψηφία του εθνικού κορμού, αλλά γνωρίζω ότι έχετε ασχοληθεί. Περισσότερο γενικευμένη, ναι. Έχετε ασχοληθεί και με περισσότερο ευάλωτες, κατά πώς τις λέμε, κοινωνικές κατηγορίες. Ναι. Και στο βιβλίο μπορεί να βρει κανείς εκτενείς αναφορές και παραδείγματα δράσεων που σχεδιάστηκαν και υλοποιήθηκαν για ομάδες ανθρώπων όπως η Ρωμά, όπως μειονοτικές ομάδες, όπως οι ηλικιωμένοι που παρακολουθούν δράσεις και προγράμματα των ΚΑΠΗ, όλες τις κατηγορίες των ατόμων με αναπηρίες, που προφανώς είναι και η πρώτη με την οποία και η μουσιακή εκπαίδευση έχει ασχοληθεί, όχι μόνο για την άρση της αρχιτεκτονικής, της φυσικής προσβασιμότητας στα μουσεία, αλλά κυρίως ως άρση των φραγμών για την προσέγγιση της ουσίας της μουσιακής αφήγησης και της μουσιακής εμπειρίας. Το ενδιαφέρον νομίζω σε αυτές τις περιπτώσεις, έτσι και άλλες κατηγορίες τοξικοεξαρτημένων, φυλακισμένων, νεαρών παραλατών κτλ.
Η μουσιακή εκπαίδευση σε όλο τον κόσμο έχει στραφεί εδώ και χρόνια προς την κατεύθυνση αυτή, δηλαδή την αξιοποίηση του μουσιακού χώρου ως έναν μη τυπικό χώρο μάθησης, ακριβώς για ενταξιακούς κοινωνικά σκοπούς. Το ενδιαφέρον σε αυτή την περίπτωση είναι ότι στρεφόμαστε πια και προς μια περισσότερο, αν θέλετε, αποδοχή των συγκεκριμένων χαρακτηριστικών που έχουν αυτές οι ομάδες. Άρα οι σχεδιασμοί είναι όχι από πάνω προς τα κάτω για αυτούς, αλλά σε συνεργασία μαζί τους, ανταποκρινόμενους στις πραγματικές ανάγκες, τις αγωνίες και τα δικά τους ενδιαφέροντα. Και αυτό είναι που ζωντανεύει, αν θέλετε, με έναν διαφορετικό τρόπο το μουσείο, με έναν τρόπο που δείχνει τον δρόμο ενδεχομένως και για τον τρόπο που θα μπορούσε να ζωντανέψει και για τις υπόλοιπες ομάδες των συμβατικών, ας πούμε, επισκεπτών που είναι τα σχολεία κτλ. Μιλήσατε για έναν μη τυπικό χώρο μάθησης, αλλά ο νους μου πάει και στο μουσείο ως μη τυπικό χώρο ψυχαγωγίας για τους πιο ξεπασμένους. Σκέφτομαι τα τραπεζώματα στο Μουσείο της Ακρόπολης και τέτοια πράγματα, που άλλωστε ευνοεί και το νομικό καθεστώς του νομικού προσώπου, θέλω να πω, δημοσίου δικαίου, που δεν ανήκει οργανικά στην αρχαιολογική υπηρεσία. Ισχύει αυτό που λέτε. Η σύγκρουση, αν θέλετε, των δύο ρόλων του μουσείου, ως τόπου ψυχαγωγίας ή ως τόπου εκπαίδευσης και κοινωνικής ένταξης κτλ., είναι παλαιά, έχει διατυπωθεί από χρόνια και συνδέεται με εκείνο που λέγαμε πριν για τη σελίδα και το μορφωτικό κεφάλαιο κτλ. Γιατί ταυτόχρονα, έτσι, και στο μέλλον... Κεφάλαιο σκέτο χωρίς το μορφωτικό μπροστά, ναι. Σωστά. Για τραπεζώματα μιλάμε, ναι. Έτσι, τραπεζώματα έχουμε και στο Μουσείο Κλαδικής Τέχνης. Είχαμε, ξέρω εγώ, το κλέτη, το προγαμήλιο της κόρης του έκτου του βασιλιά στην αυλή του Βυζαντινού και Χριστιανικού Μουσείου. Φιβερά πράγματα και πολύ μακριά φυσικά από τον πραγματικό ρόλο των μουσείων, είτε τον ερευνητικό και επιστημονικό, είτε βεβαίως το κοινωνικό, εκπαιδευτικό κτλ. Είναι ένα ζήτημα αυτό. Άλλωστε, η σημερινή κυβέρνηση έχει επιλέξει, εκτός από το συγκεκριμένο μουσείο που αναφέρεται αρχικά ως παράδειγμα, του Μουσείου της Ακρόπολης δηλαδή, έχει επιλέξει και τα τελευταία χρόνια μετέτρεψε τα 5 μεγαλύτερα μουσεία της χώρας, μεταξύ των οποίων το Εθνικό Αρχαιολογικό, το Βυζαντινό και Χριστιανικό, τα αρχαιολογικά Θεσσαλονίκης, Ηρακλείου, Κρήτης και το Βυζαντινό Πολιτισμό της Θεσσαλονίκη, από δημόσιες υπηρεσίες που ήταν πριν σε νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Αυτό είναι που διευκολύνει και τέτοιου τύπου δράσεις, όπως διευκολύνει και άλλες εμπορικού χαρακτήρα χρήσης των χώρων ή την περισσότερο στενή προσάρτηση των εκκλησιακών πολιτικών και πρακτικών με τους χορηγούς και τους διάφορους ιδιώτες που διορίζονται και στα διοικητικά συμβούλια από τον εκάστοτε υπουργό, άλλωστε. Αυτό είναι ένα ζήτημα που έχει να κάνει με την εμπορευματοποίηση, αν θέλετε, και την έμεση ιδιωτικοποίηση των χώρων αυτών, που το απομακρύνει και από τον εκπαιδευτικό του ρόλο, προφανώς και επί της ουσίας. Και την έμεση ιδιωτικοποίηση τελικά της ίδιας της πολιτιστικής κληρονομιάς ως συμβόλου κύρους των εχόντων. Ναι. Ισχύει αυτό και ταυτόχρονα είναι η ίδια κίνηση, η άλλη όψη του νομίσματος που λέγαμε πριν για την τουριστική εκμετάλλευση των τόπων αυτών. Δεν είναι άλλωστε άνευ σημασίας ότι αρκετά από τα μεγάλα, ας πούμε, ονόματα του ελληνικού εφοπλιστικού κεφαλαίου συνεχίζουν να χρηματοδοτούν... την καλή στην κουβέντα είχαμε προηγουμένως στην εκπομπή για άλλο λόγο, ναι. Σας άκουσα. Να χρηματοδοτούν αφιτώς διάφορα σχέδια επεκτάσεων μουσείων κτλ. Από το Εθνικό Αρχαιολογικό που έχει εξαγγελθεί η υπογειοποίησή του κτλ. Με χορηγίες ιδιωτικές των μελετών, όπως και το ερχόμενο Μουσείο Εναλλίων Αρχαιοτήτων, αν ποτέ το δούμε να φτάνει να αγιοποιείται. Ήταν ο ιστορικός και μουσιοπαιδαγωγός Στάθης Γκότσης, τον οποίο ευχαριστώ θερμά. Χρόνια πολλά από τον Αθήνα Νέου 84. Σας ευχαριστούμε, Γιάννη.